Ναι, ναι, πάμε. Έχουμε κοντά μας τους δύο προπονητές της αναμέτρησης. Να ξεκινήσουμε με το φιλοξενούμενο, τον Γιώργο Τολάλα. Γιώργο, μια πολύ σημαντική νίκη σήμερα εκτός έδρα σε μια δύσκολη έδρα του Πανδραμαϊκού. Το σχόλιο σου για το παιχνίδι. Όπως είπες, ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη νίκη απέναντι σε μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Ο Πανδραμαϊκός μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι μια ομάδα η οποία παίζει ποδόσφαιρο και σήμερα έγινε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Βγήκαν συνδυασμοί. Πήγαμε σε πάρα πολλές προσωπικές μονομαχίες. Το παιχνίδι ήταν στη περισσότερη διάρκεια του παιχνιδιού μοιρασμένο. Κάποια στιγμή ανέβαιναν εμείς, κάποια στιγμή ανέβαινε ο Παναθηναϊκός. Εμείς μετά από την ισοπαλία, την απρόσμενη που κάναμε, δεν ξέρω πότε μας στην έδρα μας, είχα πει ότι όσο δύσκολο παιχνίδι και αν έχουμε, και είναι ένα δύσκολο παιχνίδι πάντα μέσα στο Παναθηναϊκό, έπρεπε να συντάξουμε τις δυνάμεις μας και να γυρίσουμε σε επιτυχίες. Να δώσω χαρακτήρα στα παιδιά που τα κατάφεραν. Πήραν μια δύσκολη νίκη, αλλά μια νίκη που τη χρειαζόμασταν πάρα πολύ για τη συνέχεια, έτσι ώστε να μείνουμε ψηλά στη βαθμολογία. Να τους δώσω συγχαρητήρια για την όλη προσπάθεια που κατέβαλαν και κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, αλλά και σήμερα. Και να δώσω συγχαρητήρια επίσης στην ομάδα του Πανδραμαϊκού και στον Θεοφύλακτο, τον οποίο τον εκτιμώ. Τον είχα και ποδοσφαιριστή στη δύση της καριέρας του. Είναι ένας άνθρωπος που εκτιμώ πάρα πολύ και προπονητικά δείχνει την αξία του στις ομάδες που δούλεψε το τελευταίο διάστημα. Ο Πανδραμαϊκός είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Συγχαρητήρια και πάλι σε όλα τα παιδιά που αγωνίστηκαν σήμερα. Θα χαρακτηρίζεσαι επαγγελματική την νίκη σήμερα της Περσοτσάνης και αν περισσότερο κοιτάξατε το αποτέλεσμα σήμερα παρά το θέαμα, γιατί είδαμε στο δεύτερο ημίχρονο να γυρίζει λίγο πιο πίσω και ο Θανασιάδης ο Μπάμπης, να παίζετε πιο κλειστά, λίγο περισσότερο χωρίς να δέχεστε απειλές από τον Πανδραμαϊκό μέχρι τον γκολ της ισοφάρισης. Κοίταξε, το έχω πει πολλές φορές, χωρίς να δώσει εντολή ο προπονητής. Πολλές φορές οι ομάδες όταν προηγούνται, επιστοφορούν, όπως και η ομάδα η οποία έχει μείνει πίσω στο σκορ, προσπαθεί να βγει μπροστά. Όπως ο Παναθηναϊκός τον τράβηξε τότε να ανέβασε το παλτσίδι στα χάφη, γιατί ανέβαινε και ήθελα να έχω έναν παίκτη ο οποίος έπαιζε πιο στατικά πίσω κοντά στον αστερίο. Σίγουρα και το αποτέλεσμα σε φέρνει λίγο πιο πίσω. Κοιτάξαμε εκεί να παίξουμε τις αντιθέσεις, βγάλαμε κάποιες καλές αντιθέσεις, οποίες όμως δεν τις τελειώσαμε. Και όπως είπες, δεχτήκαμε τον γκολ σε ένα διάστημα το οποίο δεν είχαμε κάποια πίεση ιδιαίτερη, κάποια πίεση, αλλά στα στιγμένα είναι στιγμένα. Σήμερα το παιχνίδι κρύφηκε και έχει τρία στιγμένα. Θέλω να εκδικήσω γνώμη για το παιχνίδι. Καλή εμφάνιση για τον Παναθηναϊκό σήμερα. Τι πραγματικά κάνουμε πολύ καλή εμφάνιση. Παίζαμε απέναντι σε μια ομάδα η οποία είναι πολύ καλή. Η ομάδα της Βορτσάνης που είναι όλα αυτά τα χρόνια πρωταγωνιστή στην άφρα κατηγορία. Είπαμε μέσα στην εβδομάδα δουλέψαμε τακτικά πολλά θέματα. Νομίζω ότι σταθήκαμε πολύ καλά στον πρώτο ημίχρονο. Παρότι που προηγήθηκε η αντίπαλη ομάδα, νομίζω ότι χάσαμε καλές ευκαιρίες ώστε να φέρουμε το παιχνίδι στα ίσα. Από εκεί και πέρα, στο δεύτερο ημίχρονο, όπως είπε και ο Γιώργος, ο αντίπαλος έπαιξε τις αντιπιθέσεις. Εμείς περσάραμε πιο ψηλά. Νομίζω ότι ήρθε η ισοφάριση, αλλά στο τέλος ίσως το σκορ μας αδικεί γιατί κάναμε μια πολύ καλή προσπάθεια και είναι κρίμα για την προσπάθειά μας. Έτσι είναι όμως το ποδόσφαιρο. Πρέπει να είσαι συγκρατημένος. Νομίζω μετά την κόκκινη εκεί χάθηκε έτσι το παιχνίδι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Συγχαρητήρια και στα παιδιά μας. Νομίζω κάνανε μια πολύ καλή προσπάθεια και συνεχίζουμε την προσπάθειά μας. Καλή συνέχεια εύχομαι στο Γιώργο και στην ομάδα του γιατί πραγματικά έχει μια πολύ καλή ομάδα και αξίζει να τη βλέπουμε και ψηλά. Είναι καμιά φορά η ειρωνία του ποδοσφαίρου και η συναλλαγή του Μαδεμλή και του Ιωαννίδη όταν ήσασταν πίσω, έβγαλε δύο κεντρικούς αμυντικούς και έφαγε κόκκινη ο κεντρικός αμυντικός για να δεχτεί τον κόλλο από το σκηνέρο. Είναι καμιά φορά τα περίεργα του ποδοσφαίρου. Ναι, εντάξει, ρισκάραμε εμείς, έτσι δεν είχαμε να χάσουμε τίποτα, χάναμε. Αναγκαστικά ρισκάραμε πιο ψηλά να βάλουμε την ομάδα. Ισοφαρίσαμε σχετικά γρήγορα και αναγκαστικά φέραμε πίσω το Καρατάσιο που δεν είναι η θέση του, αλλά εντάξει, συμβαίνει αυτό. Εντάξει, τι να κάνουμε, συμβαίνει. Είσαι ικανοποιημένος από την εμφάνιση της ομάδας και η στόχη του Παναθηναϊκού? Φυσικά και είμαι ικανοποιημένος. Σε σχέση με το προηγούμενο παιχνίδι, σήμερα νομίζω κάναμε μια πολύ καλή εμφάνιση. Ο στόχος μας δεν αλλάζει. Αυτό που είπαμε και θα πούμε είναι ότι μακάρι να μπορέσουμε να βρεθούμε μέσα στην πρώτη εξάδα. Εξάλλου και το ρόστερ μας είναι πολύ νεανικό και ο σκοπός μας είναι αυτός. Να κάνουμε καλές εμφανίσεις στα μικρά παιδιά, να προδοθούμε και όσο πιο ψηλά μπορούμε να τερματίσουμε στο πρωτάθλημα, τόσο θα είναι καλύτερο για μας. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς. Καλή συνέχεια. Μπορείς να φύγεις,